πόσο νερό ήταν πιο. Δεν κατεβαίνει τίποτα. Θα σκάσεις. Μήπως δεν με νιώθεις. Μαζί χαθήκαν τα παιδιά μας. Ακολουθώντας τον πόλεμο σε τούτα τα βουνά. Ο σταυράχος έτοιμος να μας συνθλίψει στη χιόνι ακόμη και τον ύπνο μας. Και εμείς εδώ, αν φοβούσες, τη ζωή μας την τελειώσαμε. Σώπασε τώρα. Εσύ μια ελπίδα ακόμη την κρατάς. Το στερνοπούλι σου. Αύριο το παντρεύεις. Εμείς εμάς που χαθήκαμε πριν η σάρκα μας λιώσει κάτω από το χώμα. Στη μνήμη. Τους νεκρούς μας ζωντανούς θα τους κρατούμε. Εκεί τα μάγουλά τους θα είναι για πάντοτε ζεστά. Θα αποκλάζει το αίμα μες στις φλέβες. Θα ζητούν λίγο ψωμί μαζί τους να πάρουν στο χωράφι. 5 χρόνια περάσανε. Ακόμη με πονά. Σήμερα είναι η μέρα αυτή του χρόνου που μνημόσυνο κάνω στο γιο μου. Γιέ μου. Μονάκριβό μου πλάσμα. Ο τότε που ο πατέρας σου έφυγε για τα βουνά, εσένα και μόνο εσένα είχα. Σε όρκιζα ποτέ να μην τον ακολουθήσεις. Μα η αγάπη σου για την πατρίδα δεν σε άφησε στιγμή να ησυχάσεις. Όλο αυτό λογιζό σου να σηκώσεις τη σημαία της λευτεριάς. Για σένα, μάνα. Για σένα. Για σένα και τις αδελφάδες σου και τα παιδιά αυτού του τόπου. Για σένα το τουφέκι μου πιάνω και ευγνωμονώ. Αυτό λόγιο μου. 2 κουβέντες κι έφυγε. Δίχως στερνό φιλί. Εκείνο το βλέμμα του μέσα μου το κρατώ σαν το πιο πολύτιμο δώρο που μου πρόσφερε ποτέ η κακούργα η ζωή. Σώπασε. Για να μένουν τα δάκρυα ξανά. Καταραμένοι να είναι οι πόλεμοι και εκείνος που τους κινεί. Καταραμένα και τα όπλα και όποιος τα βάζει στο παιδιό μας τα χέρια. Μικρή η ζωή χωρίς παιδιά. Πρώτα τα βυζένουμε με πόνο πολύ. Ύστερα ευχόμαστε πέτρα να ήταν το γάλα μας και ποτέ μας να μην τους το δίναμε. Αν ξέραμε πως γριές και αποκαμμένες μόνες γυναίκες τους θρήνους τα πιάναμε και ποτέ δεν θα αφήναμε. Πότε, λες, κλείνει τούτη η πληγή. Το γνωρίζουμε καλά κι εσύ κι εγώ. Ποτέ δεν κλείνει. Μόνο κάπου. Ελπίζουμε να φανούνε τα παλικάρια μας και να τα μαλώσουμε σαν ήτανε παιδιά και κρυβόντουσαν πίσω στις πλαγιές. Σχόραμε. Συνδευτεσαι τίποτε τέτοια μέρα να σε σκάω. Σι δίνεις το γιο σου αύριο. Ένας μου είναι. Ο πιο όμορφος. Ο γλυκομήλυτος. Όλα μου τα παιδιά όμορφα είναι. Και γλυκομήλυτα. Καλώς. Σου παίρνω. Στη στεναχώρια μου δεν θέλω άλλο να σε λιώσω. Μίλα μου για την ύφη σου. Έχω ακούσει πολλά, μα ακόμη δεν τη συνάντησα, τη χρυσομαλούσα. Βλέπεις, δεν είναι πολύ καιρό στα μέρη μας. Μα λένε στο χωριό πως όμορφη είναι πολύ και πως ο αγέρας δεν τολμάει να αγγίξει ούτε τρίχα τα μαλλιά της. Αλήθεια είναι. Τέτοιο κορίτσι, λένε, τρελαίνει όποιον την κοιτά στα μάτια. Ριζωμένη να είναι. Και κανείς να μην τους χωρίσει. Μα σχόραμε που το ρωτώ. Του Μπαλωματή ο γιος. Του Προδότη. Που κάθεται στο πέρα το χωριό, πίσω από το λόφο. Δεν ήτανε κάπου ταραβωνιασμένος με το κορίτσι. Σκάσε! Ουρσούζα! Και για εκείνον και για όλους όσους σκοτώσανε τα παιδιά μας εδώ μέσα, Αλέξη, μην προφέρεις! Τα παιδιά μας, ο πόλεμος τα σκότωσε. Τα χέρια των αδελφοκτώνων τους τα σκότωσαν. Καλώς. Καλώς. Μη σκανιάζεις μέρα που είναι. Άσε την κουβέντα μου αυτή χάμου να πέσει. Σαν πως ξέρω η δουλειά τι λέγω και τι κάνω. Το μυαλό μου πάει. Ξεστράτησε για το κορίτσι ήθελα μόνο να μάθω. Οι γλώσσες σας ανακατοσούδες φέρνουν. Πρέπει κάπου να σωπαίνουν οι γυναίκες. Το κορίτσι τίποτα δεν έχει να κρύψει. Μικρό ήταν τότε, πάνε χρόνια. Βαστούσε ακόμα ο πόλεμος.
Μα σαν ο γιος του Παλαιομαθή του προδότη πήγε να τη ζητήσει, ο πατέρας της αρνήθηκε να την δώσει. Άγια έκαμε! Τους προδότες δώρα δεν χαρίζουμε το αίμα μας. Ας είναι. Ο πόλεμος πάει τώρα, τέλειωσε. Εν ειρήνη ας ζήσει το νιόπατρο ζευγάρι. Αμήν. Μάνα, φέρε μου τις σελίδες. Καλησπέρα. Σαν πού τραβάς, λέτε. Πάω για κυνήγι. Πίσω από το Μαυροβούνι βγήκανε, λένε, τα ζαρκάδια και αλωνίζουν. Ένα τέτοιο θα χτυπήσω. Μπόρο. Για την ύφη. Άσε. Άσε το όπλο, γέ μου. Κι όλοι θα λένε για μένα, μάνα, πως είμαι άντρας δυνατός. Και δεν φοβάται μήτε ζαρκάδι, μήτε όλα τα λατάγρια τα θηρία. Γέ μου. Και πως ξέρει το βουνό και τις κρυψώνες του καλύτερα και από δάφτα. Σαν πως είναι ψέματα. Τα πρώτα μου τα νιάτα χαράμισα εκεί. Άσε το όπλο, γέ μου, μην τύχει και χτυπήσεις. Αύριο σε παντρεύω. Το στερνοπέδι μου, το μοναχό μου. Αφού το ξέρεις. Σαν σε βλέπω να πηγαίνεις για κυνήγι, τρέμει το φιλοκάρδι μου. Σταμάτα, βρε μάνα, να με φοβερίζεις με μαύρες σκέψεις. Ο πόλεμος τελείωσε. Όρκο σου το καποτέ να μη σ' αφήσω. Και τον τυρό. Μαζί με μένα και την ύφη τα τελευταία χρόνια θέλω να ζήσεις. Ευτυχισμένη και γαλήνια. Και βάβω να σε φωνάζουν τα παιδιά μας. Να παίρνει χαρά το μέσα σου. Έλα. Έλα, δώσε μου τις ελιές. Αλίκη, φοβάμαι να τις δώσω. Πριν το χάραμα θα έχω γυρίσει. Στο λόγο μου. Θα σε πάρω να πάμε στις νύφες στο σπίτι και ευθύ στην εκκλησιά θα βρεθούμε. Εσύ μόνο να φέρεις τα παπούτσια της καλής μου. Τα πιο όμορφα νηφιάτικα γοβάκια που τις διάλεξα στην πόλη. Εκείνη θα φορέσει. Η πιο πλουμιστή. Η αρχοντονύφη μου. Κι εγώ σωστός γαμπρός δίπλα της να στέκω. Η χαρά και τα τραγούδια ξεχάσανε αυτό εδώ το μέρος. Χρόνια ολόκληρα. Μόνο μυρολόγια ακούγονται σαν πέφτει το φως της μέρας. Αλλά από αύριο... Έλα. Έλα, δώσε μου τώρα τις ελιές. Μην τύχει και πεινάσω και δεν έχω δύναμη να έρθω πάλι σε σένα. Για βοήθαμε. Ησύχασε. Να χαρείς. Χαρείς, ηγόν μου. Το ζαρκάδι είναι ζώο αντίθασο. Μα φαρώ το παλικάρι στο το δαμάσι γρήγορα. Και έτσι γρήγορα πάλι σε σένα θα γυρίσει. Πες τα, κυρία γειτόνισσα, να σ' ακούσει. Ολημερής και ολυνυχτής μουρμουράει ευχόλογα και προσευχές. Και μένα με σκοτίζει όσο να είναι. Δυο μέτρα άντρας γέννηκα. Κι όμως αν μπορούσε, μαζί μου να γυρνάει από πίσω μου σαν ουρά μου να τη σέρνω. Όπως έκανε σαν ήμουν μικρός, αυτό θα έκανε. Μα είμαι άντρας πια. Και αύριο παντρεύομαι αυτή που αγαπώ. Και μ' αγαπά και εκείνη. Και δεν χρειάστηκε να το κρύψουμε από δικούς μας και από αγνώστους. Θα ζήσουμε παντοτινά, μάνα. Και μόνο ο θάνατος θα σταθεί ανάμεσά μας. Θάνατος. Τέτοιες λέξεις μην προφέρεις. Πέτυσαν εσένα και τον πατέρα. Που μόνο ο θάνατος στάθηκε ανάμεσά σας. Οι προδότες μπήκαν ανάμεσά μας και μας πρόδωσαν. Αυτό να το θυμάσαι. Και όταν έρθει η ώρα βαρύ το τίμημά τους. Τι με πιάσε και μένα και σε φούντωσα. Κοκκίνησες ολόκληρη σαλέδη. Σε γλυκοφιλώ. Και κάθε σου λέξη μαζί μου φυλαχτώ την έχω. Να θυμάσαι όμως τούτο, μάνα μου. Πως είμαι το παιδί σου. Και πάντοτε ενάντια στο ρέμα το δικό σου θα προσπαθώ να πολεμήσω. Όχι από αγνωμοσύνη, αλλά γιατί γι' αυτό μόνο πλάστηκα από σένα. Νιώτη δεν ακούει τίποτα, παρά το αίμα της να χαρίσει στη ζωή. Αυτό φοβάμαι. Άντε πάνε κι εσύ. Θα μπω σε σχεδόν. Σε χαιρετώ. Καλώς να τον παντρέψεις. Όλοι του κόσμου τα καλά ο Θεός να τους χαρίσει. Μεγάλη μέρα. Ξημερώνει αύριο.
τον αγαπητό μου.